Κοιτάξτε, εμείς θέλαμε την πρόκληση οπωσδήποτε, γιατί είναι ένα καθαρά θέμα ψυχολογικό για τη δικιά μας την ομάδα. Γιατί έχουμε και ένα βατό πρόγραμμα και μπορούμε να πάμε πιο ψηλά με τα βάρη του προπονητής. Εμείς σήμερα το παιχνίδι ξέραμε ότι είχαμε να αντιμετωπίσουμε μια πολύ καλυστημένη ομάδα. Με αμυντικούς προσανατολισμούς πολύ σοβαρούς και κλείνοντας τους χώρους. Για να διασπάσει αυτή την άμυνα χρειάζεται περισσότερη κίνηση που δεν την είχαμε εμείς στο πρώτο ημίχρονο κυρίως. Και να φέρουμε την μπάλα ψηλά με συνεργασίες παιχτών. Δεν το είχαμε και ξέραμε ότι η Καβάλα θα είχε κάποια θα μας δημιουργούσε κάποια προβλήματα όταν χάναμε εμείς την μπάλα. Συνδυαστικά δεν μπορούσε να κάνει πολλά πράγματα, μπορούσε μόνο με μεγάλες μπαλιές. Όταν όμως εμείς είχαμε την μπάλα ήταν πάρα πολύ καλή στην αντεπίθεση και αυτό ήταν ένα στοιχείο γιατί έπαιζε 2-2 με τους δύο δικούς μας στόπερ και ανά πάση στιγμή μπορούσε να γινόταν ένα λάθος ή οτιδήποτε. Δεν έγινε, αλλά θέλω να σταθώ ότι η Καβάλα έδειξε ένα πολύ καλό προσανατολισμό σε όλο το παιχνίδι. Αν και το σκορ πιστεύω ότι αδικούμαστε, γιατί είχαμε ευκαιρίες περισσότερες και τετατέτ και φάσεις που ο Αστράς, του φίλου μου του Πέτρου Αστά, ο γιος του συμπαίκτη μου, ήταν πάρα πολύ καλός. Έπιασε το πέναλτι που ήταν κομβική σημασία εκεί πέρα. Και όταν πω και όπως ξέρετε, ένα παιχνίδι όταν είναι στο 0-0, στο 1-0, αρχίζει να έρχεται λίγο ο πνευρισμός, αρχίζει να έρχεται λίγο το άγχος. Που εμείς το διαχειριστήκαμε και δεν καταφέραμε να πάμε στο πέναλτι.